Αχ, για έλατε, για έλατε. Φανταστική τριάδα πρόκληση. Δηλαδή θα ήθελα να διαγωνίζομαι κι εγώ μαζί τους, τετράδα, μετά από αυτό που άκουσα, να βγω και να πω «Μη με ξύπνας απ' τις 6, πριν ακόμα η μέρα να φέξει, ξυπνητήρι τρελό, σε μίσο». Και να τους σκίσω, να τους σκίσω πραγματικά. Σήκω την απαλό το κρεβάτι, αφήστε με να κοιμηθώ. Στο όνειρο μου βλέπω ένα κόσμο χωρίς ξυπνητήρι για φανταστικό. Παιδιά, να σας πω κάτι, δεν πιστεύω ότι το έχω κάνει αυτό το πράγμα, αλήθεια σας λέω. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι έκανα αυτή την τριάδα. Μια φαγούρα στο χέρι πάντως τη βλέπω σε όλους τους coaches. Να ξεκινήσω από τον Πάνο. Πάνο, τι διαβάζει εκεί? Τα τραγούδια που είπαν τα παιδιά και να δω πώς συνδυάζονται με τη σημερινή τη μέρα και την εμφάνισή τους. Η Αμαλία που μας είπε το My All. Φανή είπε Bust Your Windows, δηλαδή έτσι σπάσει τα παράθυρα και μετά παγώσαμε. Επειδή σπάσαν τα παράθυρα, νομίζω ότι όλοι αξίζετε να περάσετε στην επόμενη φάση. Είστε εξαιρετικοί. Αμαλία μου, αν και σεμνή και ταπεινή και λίγο σαν να φοβόσουν τα γυρισματάκια σου, να μην τα φοβάσαι, γιατί τα έχεις και άμα μπορείς να το ξεπεράσεις αυτό το φόβο θα είναι ακόμα πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Νομίζω οποίο... κάθε φορά και καλύτερα όμως από την προηγούμενη. Δεν το συζητάω, αγάπη μου. Δεν το συζητάω, είναι εξαιρετικό. Και Φανή αυτό, για ξανακάνε λίγο εκείνα τα μούτρα που έκανες το κατσουφέζι μου. Μπας, έρετσι. Ναι, τρομερά και ρυθμική και εκεί μέσα στο τραγούδι και τα έδωσε όλα. Και Γιώργο μου, πάρα πολύ. Ενώ είχε τρομερά έντονο το θεατρικό σου στοιχείο και μου αρέσει αυτό το πράγμα, ήθελα ή λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Ήσουν ακριβώς σε ένα μετέχνιο το οποίο... Αλλά εξαιρετικά και οι προσθήκες οι δικές σου. Πολύ ωραία ερμηνεία. Βέβαια, τέλος πάντων, ας πει και κάτι. Ας πει και ο Σάκης κάτι. Θα ήθελα να ακούσω τον Κωνσταντίνο, να σου πει την αλήθεια. Ας πει και ο Κωνσταντίνος κάτι, αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Λοιπόν, η Αμαλία θεωρώ ότι τραγούδησε φανταστικά. Σίγουρα μου λείψανε και εμένα κάποια γυρίσματα που τα φοβήθηκες. Και θα ήθελα στο attitude, στη συμπεριφορά σου, λίγο ότι το νιώθεις στα ρεφρέν. Γιατί ήσουν άψογη σε όλο το τραγούδισμά σου. Αλλά ήθελα ένα κλικ παραπάνω στα ρεφρέν, αυτό το εκτόπισμα και αυτό το δυναμισμό για να μου σηκωθεί η τρίχα. Φανή, πολύ σωστά τραγούδησες στον τόνο, έδωσες ενέργεια. Αν πρόσεχες λίγο παραπάνω τη ρυθμικότητά σου, θα ήσουν άψογη. Δηλαδή κάποιες φορές λίγο στο ρυθμό, με εκεί που με έφτιαχνες, εκεί πέρα πάλι, ξέρεις, ίσως το χάνες λίγο. Πάλι μου δίνεις λίγο το ρυθμό, λίγο το χάνες. Και εντάξει, να πω για τον Γιώργο που είναι τρομερά θεατρικός. Ενδεχομένως, εντάξει, σε ένα-δύο σημεία λίγο κάτι δεν ήταν εξής. Υπήρχε μια ασάφεια, αλλά σε σώζει το ότι ήταν όλο άρτιο και ο τρόπος που τραγούδησε ήταν φανταστικός. Συγχαρητήρια και στις τρεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Δύσκολη απόφαση. Πραγματικά πολύ δύσκολη απόφαση. Και χαίρομαι όταν βλέπω τέτοιες φωνές στο Voice. Ας ακούσουμε και την τοποθέτηση του Σάκη. Αμαλία, έχεις πάρα πολύ ωραία φωνή. Ωραία έκταση, έχεις δύναμη στη φωνή σου. Έχεις όμως σκέπτεσαι πάρα πολύ. Φανή μου, εσύ είχες το τζαμπουκά και την ενέργεια ήταν εκεί. Γιώργο, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ εμένα, μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι, μεν έχεις πολύ ωραία ενέργεια, αλλά τη διαχειρίζεσαι και εξαιρετικά. Οπότε, πολλά συγχαρητήρια και στους τρεις. Έλενα μου, εντάξει, δεν είναι εύκολη η υπόβασή σου. Κοίτα, δεν είναι πάρα πολύ εύκολη, γιατί βλέπω τόσες διαφορετικές πτυχές καλλιτεχνικά στον καθένα, ξεχωριστά. Θα ξεκινήσω από την Αμαλία, γιατί η Αμαλία ξεκίνησε σήμερα και τραγούδησε. Και για κάθε φορά που η Αμαλία έρχεται, γιατί εξαιρετική φωνή
έχεις, Αμαλία. Και είσαι ένα τρομερά ευγενικό παιδί και πολύ προσεκτικό παιδί. Ναι, είναι, αλλά κάθε φορά που έρχεσαι, έρχεσαι με καλύτερη αυτοπεποίθηση. Αυτό για μένα είναι ένα τεράστιο κίνητρο όταν ξέρω ότι μπορώ να βοηθήσω ένα πλάσμα ακόμα περισσότερο. Γιατί όσο πιο πολύ θα βρεις αυτή την αυτοπεποίθηση, τόσο πιο πολύ θα ανθίζεις. Βλέπω πραγματικά ότι είσαι αυτό το όμορφο λουλούδι το οποίο μπορεί να συνεχίζει και να ανθίζει και να ανθίζει και να ανθίζει. Ευχαριστώ πολύ. Και θέλω να είμαι δίπλα σου, κατάλαβες. Κι εγώ θέλω να είσαι.